Φίλες και φίλοι, γεια σας. 25 Μαρτίου. Τι άλλο? Μπακαλιαράκι. Λοιπόν, πήραμε εδώ πέρα φρέσκο μπακαλιάρο. Τον έχουμε σκουπίσει, τον έχουμε βγάλει από το ψυγείο. Να έχει έτσι λίγο θερμοκρασία δωματίου. Και το ένα και το άλλο. Τώρα το στεγνώνω, γιατί θέλω να βάλω βουτυράκι που έχω φτιάξει εδώ πέρα με σκορδάκι, πάπρικα. Θα βάλω και λίγο αλατάκι. Αρωματισμένο λοιπόν το βουτυρό μας. Έχουμε βάλει και η ψισταριά. Την έχω περάσει με λεμόνι όλοι να φύγουν, γιατί είχαμε ψήσει κρεατάκι. Μην μυρίσει τώρα ψάρι με κρέας. Λέμε να κάνουμε κάποια πιο σοβαρή δουλειά. Και σε λίγο θα βάλουμε και τα θερμόμετρα μας μέσα να δούμε τι θα κάνουμε με το ψάρι. Καλά τα πήγαμε με το κρέας, να δούμε τι θα κάνουμε με το ψάρι. Ήρθε η ώρα να το περάσουμε ένα χεράκι με ωραίο αυτό το βουτυράκι που φτιάξαμε, το αρωματικό. Έχει μπόλικο μέσα και γλυκιά πάπρικα και καυτερή. Το περνάω παντού. Έτσι θα περάσω και το άλλο κατά τον ίδιο τρόπο για να το βάλουμε μετά μέσα στην ψισταριά. Λοιπόν, βάλαμε το μπακαλιαράκι μας πάνω στη ψισταριά. Τοποθετήσαμε και τον σένσορα έτσι ώστε να μπορούμε να το βλέπουμε πια από το application. Θα κλείσουμε και θα περιμένουμε τα αποτελέσματα. Βλέπετε και να πλησιάσετε να δείτε, είναι κοντά στους 200 βαθμούς, εκεί το θέλουμε, σύμπλη είναι εκεί 200. Όλα τα ψάρια είναι περίπου στους 57 βαθμούς, είναι το medium well, προς το well δηλαδή, 57 βαθμούς στο εσωτερικό του ψαριού. Άρα λοιπόν και στο δικό μας, γιατί παντού, και στο, αν είναι σαλαμός, αν είναι τούνα, αν είναι οτιδήποτε, εκεί είναι, στα 57. Λοιπόν, προσπαθούμε να το βγάλουμε. Ας βάλουμε πρώτα το θα προσπαθούμε έτσι μαλακά να μην μας φύγει ο μισός μπακαλιάρος στον δρόμο. Έτσι. Εκεί. Το ίδιο και εδώ. Γιατί δεν έχει κολλήσει, έτσι έχουμε περάσει την σκάρα μας με λεμόνι. Το βούτυρο, το αρωματισμένο που έχουμε βάλει έχει μέσα και λεμόνι, έτσι. Συν το αλατάκι του. Το βγάλαμε το ψάρι στην επιθυμητή μας θερμοκρασία. Όπως ψήνονται όλα τα ψάρια από ό,τι έχουμε δει, σε αυτή τη θερμοκρασία ψήνονται. 57 βαθμούς στο εσωτερικό του ψαριού. Θα το δοκιμάσουμε τώρα, στους 200 το είχαμε, βάλαμε και λίγο λεμονάκι έξτρα. Έχουμε εδώ, όπως βλέπετε, όλα τα καλά και τα καλούδια μας. Κάβουρο σαλάτα, το βασικό εδώ πέρα σκορδαλιά και τυροκαυτερή. Οι πατατούλες μας ψήνονται, έχουμε εδώ πέρα ένα μικρό δείγμα. Το κρασάκι μας είναι εδώ. Λοιπόν, στην υγειά μας και χρόνια μας πολλά. Λοιπόν, πώς το βλέπετε? Είναι ζουμερό. Πολύ ζουμερό. Μπράβο, μαλακό όσο πρέπει. Θα προσθέσουμε εμείς τώρα ό,τι θέλουμε, λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι. Ο καθένας με τα γούστα του θα το φτιάξει στα μέτρα του.